Παναγή. Αγαπητοί αξιότιμοι κύριοι, συμπατριώτες, φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω στην απόψινή μας εκδήλωση από μέρους της ΕΚΑ, Ένωσης Κυπρίων Αγγλίας. Αυτές τις μαύρες επαιτίους για την πατρίδα μας. Σαν ΕΚΑ, σκοπόν έχουμε να σημειώνουμε πάντοτε την ημέρα του πραξικοπήματος, του πραξικόπημα, γιατί πολλοί προσπαθούν να το ξεχάσουν, βουρούν στην τουρκική εισβολή, ξεχνώντας το τι προηγήθηκε, προσπαθούν να παραχαράξουν την ιστορία της Κύπρου, να την ξεχάσουν, να ξεφύγουν τις δικές τους ευθύνες. Γι' αυτό εμείς βάλαμε σαν σκοπό μας να σημειώνουμε την ημέρα του πραξικοπήματος, για να καταδικάζουμε την προδοσία, η οποία ήταν, το πραξικόπημα ήταν, όπως ξέρουμε όλοι, που έφεραν την τουρκική εισβολή, που ήταν δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Θέλουμε επίσης, κάνουμε την εκδήλωση για να τιμήσουμε αυτούς που έδωσαν τη ζωή τους υπερασπίζοντας τη δημοκρατία, υπερασπίζοντας την Κύπρο, αυτούς που αντιστάθηκαν σε αυτήν την προδοσία, αυτούς που φυλακίστηκαν, που βασανίστηκαν, τους πρόσφυγες μας, τους αγνοούμενους μας. Όλη αυτήν την αδικία θέλουμε να τη θυμούμαστε και να τιμούμε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Και θέλουμε η αλήθεια να μεταβιβάζεται στις επόμενες γενιές. Διότι δυστυχώς ακόμα και το ίδιο το κράτος, το οποίο υπέστηκε αυτές τις επιθέσεις της προδοσίας, τιμά τους προδότες και αυτούς που επιτέθηκαν στην αυτόν το κράτος. Για αυτούς τους σκοπούς κάνουμε αυτήν την. I wanted to welcome for our non-Greek speaking Cypriots. I want to welcome everybody here. I want to thank you for coming here to join with us to condemn the fascist traitorous coup in Cyprus, to condemn the Turkish invasion, to remember those who gave their lives, those who fought against all these treacherous events in Cyprus and against the invasion, protecting our country, because we don't want to forget. It's all part of the same plan to divide our island, and we will continue to do whatever we can to reunite our country and to remember all that's going on. I'm not going to carry on. We have speakers today. I'm going to call upon our, before we call our speakers, whatever, we're going to have a little video we're going to show. On July 15th, the Cyprus radio announced that Makarios was dead under the ruins of the presidential palace. Τονίζεται και πάλι ότι το πρόβλημα είναι καθαρός εσωτερικών. Είναι πρόβλημα ελληνικών. Ήδη ο Μακάριος είναι νεκρός. Καλούνται οι κατέχοντες όπλα όπως παραδώσουν. Ελληνική Κυπριακή λαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος ομιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Είμαι εκείνος τον οποίον συ εξέλεξες για να είναι ηγέτης σου. Δεν είμαι νεκρός όπως η Χούντα των Αθηνών και οι εδώ εκπρόσωποι της θα ήθελαν. Είμαι ζωντανός και είμαι μαζί σου, συναγωνιστής και σημεοφόρος στον κοινόν αγώνα. Όταν έφτασα εκεί, εγνώρισα και τον περιβόητο υποπλοίαρχο Ντάνο, που αστούσε ένα πιστόλι στο χέρι και απειλούσε νοσοκόμους, ιατρούς να μην μας πλησιάζει κανένας, διότι όπως είπε είμαστε μαγαριακοί και θέλει να πεθάνουμε από αιμορραγία. Εμείς είμαστε γιατροί και μάθαμε πάντα να μην κάνουμε διαχωρισμό όσον αφορά τους αρρώστους. Στο πραξικόπημα μας ανάγκασε να γίνει αυτό το πράγμα και μάλιστα με την απειλή όπλου. Δηλαδή ξεχωρίζαν αυτοί τους δικούς τους, τους πραξικοματίες, και λέγανε αυτά τα παιδιά μας πρέπει να τα περιθάψετε, και τους άλλους λέγαν αυτά είναι σκυλιά, είναι προδότες, δεν πρέπει να τους περιθάψουμε. Και έτυχε να δω εγώ κάποιον ο οποίος μετά έμαθα ότι ονομάζεται υποπλοίαρχος Ντάνος Γεώργιος να κρατάει πιστόλι στο χέρι
ένα άλλο να έχει στη μέση και να απειλεί. Αυτά τα σκυλιά ακόμη εδώ πέρα τα έχετε. Σε ένα λεπτό θα δεν τους φύγετε από εδώ μέσα, θα τους σκοτώσουμε ψυχρό έναν έναν. Και αφού πέρασαν οι πρώτες μέρες του πραξικοπήματος και νομίζαμε ότι ανασάναμε λιγάκι, άρχισε η τουρκική εισβολή και τότε είδαμε το νοσοκομείο να γεμίζει αμέσως από τραυματίες. Ερχόντουσαν οι τραυματίες από όλους τους δρόμους και με όλα τα μέσα. Είδαμε καμένους με βόμβες να πάρουμε ρουκέτες. Το νοσοκομείο γέμισαν οι διαδρόμοι. Βάλαμε παντού. Επιτάξαμε τις κλινικές της Λευκωσίας και πάλι δεν υπήρχε χώρος για τους τραυματίες. Ήταν κάτι που πραγματικά δεν μπορώ να περιγράψω, δεν μπορώ να φανταστεί κανένας το τι είδαμε και τι... Όταν τα ζεις είναι άλλο, δεν υπάρχουν λέξεις. Πρέπει να βρούμε άλλες λέξεις για αυτά τα πράγματα. On July 20th, Turkey invaded Cyprus. Mr. Ecevit, the Turkish Prime Minister, describes the invasion as a simple peace operation aimed at restoring the status quo. Within 3 days, a ceasefire is called. The Greek junta collapses and Greece returns to democracy. Samson resigns and is replaced by Glafkos Kyridis as acting president. A conference is held at Geneva, but it disintegrates when the Turks, abandoning their peace operation line, demand territorial changes on a take-it-or-leave-it basis. On August 14th, Turkey attacks again. Terror. Within 3 days, the Attila line, as the Turks chose to call it, has slashed Cyprus in two. Θα σε εκδηλώσει τη στιγμή αυτή. Επισκιάζει δυστυχώς το βαρύ πένθος της Κυπριακής τραγωδίας. Μιας τραγωδίας της οποίας έφιος και δημιουργός υπήρξε η εκτεθήσα χούντα. Έπεσε η χούντα, αλλά το κακό για την Κύπρο έγινε και δεν γνωρίζω ποιες θα είναι προσεχείς εξελίξεις και ποιος θα είναι ο επίλογος της Κυπριακής τραγωδίας. Έτσι μια ανέστηση το ότι υπόφερε ο κόσμος εκείνες ημέρες. Και εμείς που είμαστε μικροί να θυμόμαστε ακόμα. Θέλω τώρα να καλέσω στο βήμα την πρόεδρο της Ένωσης Κυπρίων Αγγλίας, την Λένια Παλαζίδου, για να μας κάνει τη δική της προσφώνηση. Our chair, Λένια Παλαζίδου. Καλησπέρα, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε. Welcome to you all. I'm going to speak in English, and I'm sorry if there's anybody who has a bit of difficulty with English. Our guest speaker is going to speak in Greek. Today is a Remembrance Day. Σήμερα για μας είναι μνημόσυνο. A day for us to reflect on the tragic days of the 15th and 20th of July 1974. We are gathered here, as we do every year, to remember the people we lost, the homes and lands we lost, the life and dreams that we lost. Unforgettable days for those of us who lived through the tragedy. We saw our world fall apart. Our lives changed forever. To remember, we're gathered to remember those whose lives were sacrificed and the many who are still missing through the coup and the subsequent invasion by the Turkish army. Almost every one of us has a friend or a relative who died or is missing. We sadly hear of the tragic losses of civilian life in Ukraine since the Ukraine-Russia conflict. From 2014 to 2003, according to international statistics, 9,000 people, civilians, were killed in the Ukraine during this period, in a country of 38 million. The total number of people killed in Cyprus in 1974 is close to 4,500. Our guest is going to give you more precise numbers later. This
is in a country of about only 700,000 inhabitants at the time of the events. You can do your own calculations of the comparative devastation. I'm not going to mention Ukraine anymore and the world's reaction to the Russian invasion or draw comparisons with the Turkish invasion of Cyprus, because I'm sure it is all in your minds and you've all got your views on that. I'll focus on Cyprus. Our guest speaker, Βλαδίμηρος Χαραλάμπους, who we are grateful made the trip to London and is with us here today, will recount for us, through his own experience, what the junta ΕΟΚΑ Β duo of fascists did to our people. But why and how did this happen, and what can we do now? On the 15th of July 1974, the Greek junta, together with the ΕΟΚΑ Β, carried out a coup to overthrow the democratically elected government of Cyprus and tried to kill the president of the republic, Archbishop Makarios. Makarios fortunately survived, but alas, many others were not so lucky. Within only 5 days, the Turkish army invaded. We don't need to wonder how they managed to prepare themselves so rapidly, because we know they were already prepared to invade. Those responsible for the coup had already given them the green light, and then they opened the door and invited them in. These are events we cannot and should not forget, because we should never allow such tragedies to befall Cyprus again. I'm not a politician, and I'm not going to speak like a politician. I'm going to be candid. I'm an ordinary Cypriot, and like everybody else, I'm trying to understand how we got where we are, and how could those responsible to be so reckless with our lives and our homeland. I'm going to try and make sense of it all by reminding us of some key points of the background to these events and how we were led to this tragedy. The tragic reality is that, yes, events were driven from outside, but they were carried out by our own very people, serving those external interests. This is not going to be a comprehensive historical account, don't worry. I'm going to focus on events and statements which help me understand how our tragedy unfolded and our fate was sealed. Facts that show the attitudes of different agencies and try and build a picture of the realities of the Cyprus situation in the context of the geopolitics of the time and the enormous pressures it faced in trying to survive as an independent small country with enemies both within and without. I'm going to go as far back as the 50s, when ΕΟΚΑ was fighting the British in the pursuit of Enosis with Greece. The British, true to their divide and rule approach to the colonies, armed a paramilitary police force made up purely by Turkish Cypriots with the aim to create intercommunal conflict. In 1958, an extremist Turkish Cypriot group led by Rauf Denktaş was formed, instigated and armed by Turkey. This was a TMT, and its objective was Taksim, the partition of Cyprus, double enosis. This is the time that the seeds of conflict between Turkish and Greek Cypriots were sown. In 1957, the US involvement in Cyprus affairs was agreed with Britain at a meeting in Bermuda, and this sealed the fate of Cyprus. The US line was that the Cyprus issue should be dealt with in NATO, and discussions to be directed at agreements between Greece and Turkey. Cypriots didn't figure in this. The London-Zurich Agreement on the establishment of the Independent Republic of Cyprus in 1959 harbored future problems. Britain was getting worn out by its problems in its widespread colonies. Its main aim was to guarantee itself a foothold on Cyprus.
in keeping with its transatlantic allies line, and it is secure for itself 2 sovereign bases, which it has to the present. Its interest in Cyprus otherwise decreased, while the US and NATO interest made Cyprus a major target as a strategically important site. In addition to Britain, Turkey was made a guarantor power of the new Republic of Cyprus alongside Greece, which slavishly agreed to this. Britain forgot the words of Lloyd George, who in 1919, at the Treaty of Versailles, famously said, "The Turks have no right to a country," referring to Cyprus, "they turned into desert." And the Treaty of Lausanne in 1923, which placed Cyprus under the rule of Britain, stripped Turkey of any rights on the island. Unfortunately, the Zurich Agreement brought Turkey back to the table. An inequitable sharing of power between the two main communities, according to the Constitution, created the potential of division and intercommunal differences. The newly elected President Archbishop Makarios made a series of proposals for change, which he submitted to the Turkish Cypriot Vice President Faisal Küçük. They were promptly turned down by Turkey and the Turkish Cypriot leadership under the influence of Rauf Denktaş. However, it should be noted that Makarios' proposals were approved by the British and also by the then US President John Kennedy. Unfortunately, John Kennedy's successor, Lyndon Johnson, and his Foreign Office Department had a different attitude towards Greece and particularly Cyprus, and a less than a civil style in general. The Turkish Cypriots, including the Vice President, withdrew from the government and intercommunal fighting started, led by extremist groups on either side. When the worst of the fighting was over, Turkish Cypriots, sometimes of their own volition, but mostly forced by the TMT, began moving from isolated rural areas and mixed villages into enclaves in the north. The aim was to prepare the ground for partition. The Turkish army was openly present at Cyprus, and a Greek army division was also sent to Cyprus. The will of the majority of the Greek and Turkish Cypriots was not being heard anymore. Makarios was struggling, fighting a lost battle to keep the sovereignty and autonomy of the new republic, but the forces were against him. We should note that the 60s was a time of the height of the Cold War. There were also conflicts in different parts of the world that the US was involved in. The Vietnam War and the Cuban crisis, amongst others, aggravated the most. Lyndon Johnson sent George Ball, one of America's premier diplomats at the time, to Cyprus in the mid-60s. His memoir, George Ball's memoir, confirms that the United States regarded the Cyprus problem mainly as a venue of superpower intrigue. The US feared Cyprus would become a Mediterranean Cuba, and they aimed to bring Cyprus under the control of NATO. Makarios' resistance to go along with their plans was a source of great irritation. They tried very hard to persuade Makarios to agree to NATO involvement, but he saw through this, realizing that the aim was eventual partition, dividing the island between Greece and Turkey. As the US insisted that the Cyprus problem be dealt with within NATO, he desperately sought the involvement of the UN and the Security Council. George Ball's memoirs quote the US ambassador to the UN, Adlai Stevenson, describing Makarios as a wicked, unreliable conniver who concealed his venality under the sanctimonious vestments of a religious leader. The only way to deal with Makarios is by giving the old bastard absolute hell. These were his very words. George Ball's solution to the Cyprus intercommunal conflict was to send a NATO force to the island,
which Makarios rejected out of hand. At the same time, in New York, Adlai Stevenson was busy resisting the efforts of the Cypriot ambassador to the United Nations to get a UN force appointed instead. George Ball says, for Washington, the issues were clear enough. Cyprus was a strategically important piece of real estate at issue between two NATO partners, Greece and Turkey. We need to keep it under NATO control. After meeting with both sides, George Ball concludes, both sides mean Greek and Turkish, if I felt reassured that Turkey had a strong and responsible government, Greece had no government at all. While Turkey was seen as a reliable ally of the US, Greece was considered as fickle. Turkey, having been allowed guarantor powers on Cyprus, wanted more, and the US was happy to offer more. Like Adlai Stevenson, George Ball also took an immediate dislike to Makarios when he met him, most likely because Makarios dared disagree with him. He seemed particularly irritated that when they entered the meeting room, after meeting with all the journalists at the front, Makarios, in George Ball's own words, performed striptease. Makarios, separating his role of Archbishop and President, removed his head cover and his gold chain. George Ball states, now I found myself facing a tough, cynical man of 51, far more suited to temporal command than spiritual inspiration. However, he couldn't hide a degree of admiration. He commented later to President Johnson, he, meaning Makarios, must be cheating about his age. No one could acquire so much guile in only 51 years. He describes the meeting as bloody, with Makarios insisting he would never accept NATO forces on Cyprus. The whole matter must be submitted to the UN Security Council, and the United Nations must guarantee the political independence and territorial integrity of Cyprus. George Ball adds in his memoirs, much to my delight, my British colleague Sir Cyril Pickard did not bother with diplomatic politesse in expressing his contempt for the bloody-mindedness that Makarios and his government were displaying. After Pickard had denounced the Archbishop, I spent, George Ball says, the next 45 minutes telling off Makarios and his ministers. He comments further with glee, though Makarios tried to conceal his discomfiture, I had the odd feeling as we left the room that as I reported to the President, even his beard seemed pale. On the last day of their meeting, a worn-out and despondent Makarios said to George Ball, I like you, Mr. Secretary, you speak candidly, and I respect that. It's too bad we couldn't have met under happier circumstances. We've talked about many things, and we've been frank with one another. Yet, there's one thing I haven't asked you, and I don't know whether I should or should not, but I shall anyway. Do you think I should be killed by the Turks or the Greeks? Better by the Greeks, wouldn't you think? The response of George Ball was cold. Your beatitude, that is your problem. The Cyprus problem was discussed at the UN, but the US continued to try and influence the outcome and persuaded the then Secretary General, Youthant, to accept a meeting between the Greek and Turkish governments in Geneva, with Dean Acheson in the room next door, for possible consultation, but without Makarios. The US Acheson plan, to remind you, essentially proposed the union of Cyprus with Greece in exchange for the Turkish Cypriots having their own self-governing areas on the island protected by Turkish bases. George Ball says that George Papandreou, the then Greek Prime Minister,
attended this UN meeting in Geneva under duress. Nevertheless, the US managed to persuade him to negotiate with Turkey and to accept a Turkish base on Cyprus. This is what George Ball says. He also said revealingly that they had also got General Grivas to consider a base. Interestingly, it seems that although Makarios was kept away from the discussions, Grivas was made party to this. To give some background to the Papandreou issue, as you know, since the end of the Second World War and the British invasion of Greece to stop left-wing arm taking control, with the resulting civil war, successive Greek governments were more or less under the control of the US and NATO. George Papandreou, appearing to be a little less subservient to the US, was not very keen on their plans for Cyprus. He irritated the US even more by starting to release communists who had been languishing in prison since the Greek Civil War and offer amnesty to those exiled. It is no surprise that not long after this, Greece was taken over by a military junta led by Papadopoulos. It is said that the catchword amongst old hands at the US military mission in Greece was that Papadopoulos was the first CIA agent to become premier of a European country. And as for the junta, it was declared the best damn government since Pericles. The junta started to prepare the ground for the removal of Makarios and the solution to the Cyprus problem in accordance with the US plans. George Grivas was sent to Cyprus, and ΕΟΚΑ Β was active in its opposition to the legitimate government and collaborating with the junta. Henry Kissinger was the lead in the US external policy at that time, and during Nixon's Watergate in the early 70s, he became essentially the person in charge. The release of the CIA documents later reveals the agency's involvement in the assassinations of Godin Diem of South Vietnam, Rafael Trujillo of the Dominican Republic, Salvador Allende of Chile, and Patrice Lumumba of Congo, as well as assassination plots against Fidel Castro and Archbishop Makarios. Henry Kissinger considered Makarios the Castro of the Mediterranean. Despite all these crimes, Kissinger was given the Nobel Prize for Peace in 1973 for his role in ending the Vietnam War, despite some of the awarding committee members' objections. Alfred Nobel will be turning in his grave. The CIA documents also reveal the involvement of Henry Kissinger in giving the green light to Turkey's invasion of Cyprus. Kissinger is said to have stated, "Military men are just dumb, stupid animals to be used as pawns in foreign policy," a statement he denies, but then he denies everything he's accused of. If this is the regard he had for the US soldiers, one can imagine the regard he had for those he used in his political machinations, such as ΕΟΚΑ Β and the Greek junta. Are they aware of this? Interesting, in 1973, Papadopoulos seemed to be getting cold feet. Very quickly, he was ousted by Ioannidis, a commander of the military force, a torturer, graduate of American training in anti-subversive techniques, confidant of the CIA. He had no hesitation whatsoever to proceed with a coup d'etat against Makarios with the close collaboration of ΕΟΚΑ Β. On the 15th of July, a scorching summer day, they attacked and destroyed the presidential palace looking for Makarios, who fortunately managed to escape. All this happened with the blessing of the US. It was essentially a replay of Chile and the anti-Allende coup by Pinochet the year before. The coup of the junta of Athens, together with ΕΟΚΑ Β, with the aim of overthrowing the legally elected government of Makarios, gave Turkey the opportunity to invade under the pretext of protecting the Turkish Cypriots and shamelessly proclaiming also protecting Greek Cypriots, supposedly bringing order to the island. In practice, and as planned, for years, Turkey occupied almost half of Cyprus. I have recently come across some information that I'd like to share with you.
In 1994, a Greek journalist, George Malouchos, went to Turkey to interview the then Prime Minister Süleyman Demirel. At the end of the interview, Demirel said to the journalist, when they were in private after all the other journalists and other agencies left, he said, I want you to convey a message to the leaders of the two main political parties in Greece, which I could not do in any other way, and this is an opportunity for me. The message was, Greece and Turkey can always find a way forward. Everything can end, and our relationship could be perfect. There is, however, one condition. You should finally accept that you lost Cyprus and understand that there is no way that Turkey will ever leave the island. If you don't understand this, we cannot proceed. I let you ponder on this and the current Greek-Turkish relations and the new proposed discussions between the two as encouraged by NATO. ΕΟΚΑ Β continued to spread death and fear amongst Greek Cypriots even during and after the Turkish invasion. In Patroklos Stavros' words on the return of Makarios to Cyprus on the 7th of December 1974, the self-proclaimed dissolved ΕΟΚΑ Β was threatening gods and demons and announced everywhere that it would station itself along the path of Makarios towards Nicosia. It would shoot and not allow him to arrive alive. It threatened widespread bloodshed. They attacked Vassos Lysarizis of the Socialist Party in the center of Nicosia and killed his friend Doros Loizou, who was driving the car. This was after Attila Vida, the second Turkish attack, extended their control in August 1974. ΕΟΚΑ Β had on their execution list a poor man from Limassol, whose only crime was to have been sending Makarios good wish cards for Christmas, Easter, and on his name day. They kidnapped him, tortured and killed him after the second Attila. His name was Ahmed Jamal. His job was a bicycle repairer. He was no threat to anybody. What has happened to ΕΟΚΑ Β? Unlike other countries such as Chile, those responsible have never been brought to justice. Makarios, in his attempt to avoid more bloodshed, gave them Kladon Eleas amnesty. After some years of keeping low, they and their descendants have been shamelessly re-emerging. The true history of events is being systematically distorted, and the new generations are encouraged to accept a different version of events. When countries like the UK apologize for their shameful past, what do? We distort our history and not only exonerate the perpetrators, but also turn them into heroes while laying the blame on their victims. When other countries express their shame by destroying the statues symbolizing the crimes of their distant past, we erect monuments to our own recent historical criminals. It is so disheartening to see in the media, including social media, how people are being influenced to lay the blame for the Turkish invasion on Makarios and the left. I have taken time to give all the background I have in order to give you the true facts of how the events unfolded and who are those responsible for our tragedy. I'm not trying to be an apologist for Makarios, and I don't believe he needs one. I personally have great admiration for this man who stood up for Cyprus against all odds. If there is one criticism of him I would make, it would be his unwise action of inviting George Grivas to Cyprus to lead the rebellion against British rule in the 50s. He was then a young church leader with no political experience. I'm sure he regretted this for the rest of his life. The real story must be kept alive, because if not, we will continue to make the same mistakes generation after generation. We all need to reflect and take our responsibilities very seriously. Both Greek Cypriots and Turkish Cypriots, we must stop the inactivity and learned helplessness that characterized us in recent years.
In a European democracy, we have the obligation to our country to fight for our human rights and to elect not those who put their personal gain first and the common good last, but those who, far from any interest, clearly put the good of the country first. We, as ΕΚΑ, the Union of Cyprus in the UK, will continue tirelessly every year on July the 15th to bring back to everyone's memory the real history and inform the new generations of the crimes committed by ΕΟΚΑ Β and the Greek junta that opened the door to the catastrophic Turkish invasion. I'm sorry I took so long, but I felt I had to say these things. Thank you for listening. Thank you, Lenya. She apologized for the very detailed description of the events leading up to the tragic events. Before our main speaker, I want to invite τη συμπατριώτησα μας, τη Μαρίνα Σκάγια, να μας πει ένα μήμα συγκεκριμένα τις τούντες μέρες. Ένα ξέχαστη ημέρα. 15 Ιουλίου 1974, ένα ξέχαστη ημέρα που να μείνει και για μένα. Εσηκώστηκε η Χούντα και άπωσαν και γρυβικούς και πήγαν και σκοτώναν νέους του εφεδρικού. Με τα όπλα και τα τάγκς μπήκα στο προεδρικό και ούτε τζάμιν ούτε τείχο δεν αφήκα σιγερό. Τον Μακάριον εθέλα για να το σκοτώσουσι. Ευτυχώς όμως προλάβαν άλλοι να το σώσουσι. Κι είχαν που ήταν πληγωμένοι και ζητούσασι γιατρό, μα τη βρώμικη τη Χούντα δεν την ένοιαζε γι' αυτό. Πληγωμένους και νεκρούς σε ένα μνήμα εβάλλαν τους και οι μάνες που τους είχαν κόμμα περιμένουν τους. Πλάστη μου εκείνη την ώρα αντέρκαζε μια αστραπή κι τα λέσσα να τα κρούσεις που ήταν η καταστροφή. Άλλοι έμπου εσυνάν ούλους τους αριστερούς κι στις φυλακές εβάλλαν κι άλλους μέσα στους σταθμούς. Κι ύστερα από 5 μέρες εκατέβην κι τους κι όσους είχαν κλειδωμένους τους εβάλασαν μπροστά. Και η Χούντα η ΕΟΚΑ πίσω τραβηχτήκασι κι όπως βλέπουμε τώρα κι εσωθήκασι. Η Τουρκία δεν ερκέτου δίχως τούν την αφορμή, μας όψεται η Χούντα κι όσοι ήταν γρυβικοί. Στην Ελλάδα που πιάσα Χούντα να δικάσουσι, μα τα θέλασιν τη δίκη αφού τσίνη ευτέαση. Έπρεπε για να τους δώσουν τούτους ούλους στο λαό, τσίνη ξέραν να δικάσουν που χασίν και τον καμό. Να τους κάμνασιν κομμάτια, έτσι έπρεπε να γίνουν, γιατί είναι πολλές οι μάνες που για αυτούς μαυροφορούν. Και έχει κόμμα 3.000 πλάστη μου που αγνοούν, είχαν που τα χαρτωμένοι και μελάν να παντρευτούν. Και 200.000 ζούσιν μες στην προσφυγιά, καρτερούμε μέρα νύχτα, πότε να έρθει η ελευθεριά. Ευχαριστούμε την Μαρίνα. Τώρα θέλω να καλέσω στο βήμα τον κύριο ομιλητή μας, ο οποίος ήρθε από την Κύπρο για να μιλήσει στη άποψή μας εκδήλωση. Είναι ο αντιπρόεδρος του Παγκύπριου Συνδέσμου Δημοκρατικών Αντιστασιακών. Τον ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνει για να μας μιλήσει για άποψη στην εκδήλωση. Ο Βλαδίμηρος Χαραλάμπους. Καλησπέρα και από μένα. Φίλες και φίλοι της Ένωσης Κυπρίων Αγγλίας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Προέδρου του Συνδέσμου μας, Τάσου Σάββα, και όλων των μελών της Επιτροπής. Ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Δημοκρατικών Αντιστασιακών έγινε από αντιστασιακούς. Έχει όμως και μέλη νεαρούς που είναι παιδιά αντιστασιακών και θα συνεχίσουν το έργο των πατεράδων,
των παππούδων, των θείων κλπ. Έτσι που η αλήθεια, τα γεγονότα να μην ξεχαστούν. Κάνουμε διάφορες εκδηλώσεις για καταδίκη του πραξικοπήματος. Καταθέτουμε στεφάνια στους τάφους των ιερών μας. Προσπαθούμε με διάφορους τρόπους να αντισταθούμε στην παραχάραξη, στη διαστρέφωση της ιστορίας. Πρέπει οι νέοι μας να μάθουν την αλήθεια, να αντιστεκόμαστε μαζί στην αναζωπήρωση του εθνικισμού. Θα συνεχίσουμε να αντιστεκόμαστε σε εκείνους που δαφροστεφανώνουν το γρήβα και σε εκείνους που βάζουν δάφνια στεφάνια στους ντοκατσίδες που επιτέθησαν στο προεδρικό και που έφεραν με τις πράξεις τους Τούρκους στο νησί μας. Απαιτούμε επίσης η σύγχρονη ιστορία της Κύπρου, τώρα που υπάρχει ο φάκελος της Κύπρου με τα έγγραφα, να διδάσκεται σε όλα τα σχολεία της Κύπρου, δημοτικά, γυμνάσια, λύκεια, πανεπιστήμια, έτσι που οι νέοι μας να μάθουν την αλήθεια, να προβληματιστούν για να μην ζήσουν το κακό που εμείς ζήσαμε. Στις 24 Δεκάτου 1971, ο Μακάριος σε διάγγελμά του προς τον λαό χαρακτήρισε την ένοπλη δράση του Γρία της ΕΟΚΑ Β σαν ηρωική μορία και κάλεσε τον λαό της επαγρύπνησης. Από τον Οκτώβρη ως τα μέσα του Φλεβάρι 1972 πήρε ο Μακάριος πληροφορίες για την ανατροπή του. Όπως το σχέδιο Απόλλων που βρέθηκε στα έγγραφα του Σταύρου Σύρου, υπαρχηγού του Γρήβα. Η κινητοποίηση του λαού απέτρεψε το πραξικόπημα. Μετά, από το 1972 μέχρι το 1973, ο Μακάριος δέχεται τριπλή πίεση από το Γρήβα, τη Χούντα και τους τρεις Μητροπολίτες, η απαραίτηση. Από το 1973 η ΕΟΚΑ Β εντείνει τις δημοκρατικές φασιστικές πράξεις της, επιδρομές σε αστυνομικούς σταθμούς, ανατινάξεις κυβερνητικών και δημόσιων και άλλων κτηρίων ή το καθημερινό φαινόμενο της εγκληματικής οργάνωσης. Με το σχέδιο του Γρήβα Ροντή, τότε υπέστησαν επιθέσεις 20 αστυνομικοί σταθμοί. 8 του Φλεβάρι 1973, με την ανακήρυξη του Μακαρίου ως Προέδρου για μια ακόμη πενταετία, σε οργώνα συλλαβητήριων είναι μεταξύ άλλων τα εξής. Οι γρηγικοί είναι εκπροσώπια της Ενώσεως και προωθούν τη διχοτόμηση της Κύπρου και την τουρκοποίησή της και εγκληματούδα του έθνους. Εάν δεν ανοίξουν, φοβερά θα είναι για αυτούς η κρίση της ιστορίας. 1973, απόπειρα του Μακαρίου, ενώ πήγαινε στο χωριό Άγιος Σέργης από κρατικούς. Όταν έλαβε την εξουσία τη Χούντα με λεφτά του Ρασιανίδης, μετά το Πολυτεχνείο που έγινε στις 17 του Νιόπρη, δηλαδή στις 25 Νοεμβρίου, απέστειλε στο Γρήβα τηλεγράφημα που έλεγε «Πρέπει να είσαι βέβαιος ότι θα παραμείνω πιστός συμπαραστάτης σας διανέους και πλέον σκληρούς αγώνες μέχρι τελικής νίκης». Ο Γρήβας ίσως και επαφών με τον Παπαδόπουλο. Όταν έριξε δηλαδή στον Παπαδόπουλο, έσαιρε ο Λεωνίδης ότι θα είναι συμπαραστάτης του. Είχε επαφές με τη Χούντα, ο Ελεηνός. Πρώτη δολοφονία του κόμπου φωτίων την ΕΟΚΑ Β από τα φασιστικά καθάμενα στη Λάρνακα. 10 του Δεκέμβρη δολοφόνησαν στον δρόμο παρεκκλησιάς Μαζόκαμπου τον Αντώνιο Αντρονίκου. Ο Μακάριος καταδικάζοντας είπε «Ο Γρήβας και οι οπαδοί του είναι αδίστακτοι δολοφόνοι. Κοινός εγκληματίας και αιμοχαρής δολοφόνος κατηστιογρίας και πολλά δεινά επισόρευσαν στην Κύπρο». Ο Κληρίδης με τη δολοφονία στο όμορφο του Αντρέας Χαραλάμπους και του Στέλιου Μαύρου στις Πλάτρες από την ΕΟΚΑ Β είπε «Μετά τις διαμαρτυρίες του κόσμου, που άρχισαν να διαμαρτύρονται από τις δολοφονίες που κάνουν οι γρηγικοί, αν ο Γρήβας
δεν αποκηρύξει τις δολοφονίες μέχρι την επόμενη συνεδρία της Βουλής, θα καλέσω το σώμα να τον καταδικάσει κοινό δολοφόνο. Τελικά δεν κάλεσε την Βουλή. Όμως, δεν μπορεί να είναι κοινός εγκληματίας και μοχαλής δολοφόνος στη συνείδησή μας. Η ανανάκτηση του λαού τότε οδήγησε ανεξαρτώντας στην ουσία τον κληρίδιν πρόεδρο της Βουλής να εγγράψει στο σώμα για συζήτηση το θέμα η καταφανής παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων υπουργοπαγών του Γρήβα για τις δολοφονίες Κυπρίων πολιτών. Λίγο πριν ο Κληρίδης, σε συνέντευξη του σε παροικιακή εφημερίδα του Λονδίνου, ο κόσμος, ξέρετε καλύτερα εσείς του κόσμου που ήταν τότε η εφημερίδα, δεν ξέρω αν υπάρχει και τώρα, είχε εκδηλώσει ότι ο Γρήβας ήταν ζημιά για την Κύπρο. Στην Ακρόπολη των Αθηνών, με το όνομα Ακρόπολης ήταν η εφημερίδα των Αθηνών, είπε ότι η δράση του Γρήβα εξευτέλισε τη θέση της ελληνικής πλευρά στις ενδοκυπριακές συνομιλίες, διότι τότε γινόταν συζήτηση σε θέματα που αφορούσαν τον νόμο και την τάξη, αν δεν ήταν λάθος τότε στα Ηνωμένα Έθνη. Γιατί τα αναφέρατε πιο πάνω για τον Κληρίδη, για τον Μακάριο κλπ. Οι ίδιοι που καταδικάζουν τις πράξεις του Γρήβα, τις δολοφονίες αθώων πολιτών, αυτός που συνεργάζεται με τη Χούντα και το πραξικόπημα, η μεταρτερία σχέδια που έκανε και ανατροπή της συνταγματικής τάξης στην Κύπρο με δολοφονίες Μακαρίου και πολιτών, έτσι για να δώσει το πρόσχημα του κοντικού στρατού Ερβέντη, του βάζουν Δάφνινα Στεφάνια, όπως βάζουν Δάφνινα Στεφάνια στους λογακίδες που επεκρέθηκαν στο προεδρικό. Τα σχέδια του Γρήβα τότε, που να δω ότι επέχανε πριν το πραξικόπημα, έκανε σχέδια για ανατροπή της συνταγματικής τάξης. Ήταν το Απόλλων στις 9 τον 9ο του 1972, το Νίκης τον 7ο του 1973 και το Σχεδόνης τον 12ο του 1973. Αυτά τα σχέδια ήταν για ανατροπή της συνταγματικής τάξης για να έκανε τούτα ούλα Γρήβας για να πρέπει ο στρατός να καταρρίσει τη δημοκρατία. Γνωστός ο Γρήβας ως αρχηγός τους Χίτες που συνεργάζονταν με τους Γερμανούς του Χίτλερ. Δεν τα λέμε μόνο εμείς. Τα παραδέχονται και οι ίδιοι. Σε συνέντευξη του ο Νίκος Φαρμακίδης είπε, ο Νίκος Φαρμακίδης ήταν το δεξί χέρι του Γρήβα στους Χίτες. Ναι, συνεργαζόμαστε σε συνέντευξη που έγινε σε κάποιο δημοσιογράφο στην τηλεόραση. Προδίδαμε τις θέσεις του ΕΑΜ και του ΕΛΑΣ που περιμπούσαν τους Γερμανούς, διότι δηλαδή κάποτε οι κατακτητές θα έφευγαν και οι κομμουνιστές θα έμεναν, έπρεπε να τους αποδυναμώσουν. Ο Πολύζιος, υπαρχηγός και επιτελάρχης των Χιτών, γράφει: «Ποτέ οι Γερμανοί δεν ενόχλησαν μέλη της οργάνωσής μας. Εμάς τους εθνικόφρονες δεν μας πείραζαν. Οι Γερμανοί έβαζαν εθνικιστικές οργανώσεις να πολεμούν τους κομμουνιστές για να έχουν αυτήσει το κεφάλι τους. Συνεργάζονταν με τους Γερμανούς, τότε με την επέμβαση των Γερμανών στην Ελλάδα χαθήκαν 500.000 άτομα και ίσως και ο Γρήβας με την οργάνωση του τυχή που εποδένα τους αντιστασιακούς για να διώξουν τους Γερμανούς και εποδένα τους που εμπούταν στις παιδεύματα τους Γερμανούς, αλλά έπαιρνε και όπλα από τους Γερμανούς και πολεμούσαν, χτύπουσαν τους κομμουνιστές, τους αγωνιστές της αντίστασης. Όταν ήρθε στην Κύπρο το 1955-1959 ο Γρήβας, πόσες δολοφονίες αριστερών έκανε? Αρκετές. Σπύρος Παπαγεωργίου, κάποτε συνεργάτης του Γρήβα, μετανιωμένος, δηλώσει στο ράδιο πρώτο: «Είναι αφέλεια να πιστεύει ένας ότι οι απόπειρες κατά του Μακαρίου και τα σχέδια πραξικοπήματος έγιναν η αγρία του Γρήβα. Μία δεν μπορούσε να προσπαθούν του στρατηγού. Και όσοι δεν πείθονται, υπάρχουν έγγραφα που αποδεικνύουν ότι οι απόπειρες έγιναν με οδηγίες του Γρήβα. Όποιος ενδιαφέρεται μπορώ να τα δείξω. Είσαι τα αντογουμέτα να δείξει». Κλάφκος Κληρίδης, στην κατάθεση του τότε στο βιβλίο που έγραψε μετά,
ο Γρήρας λέει ήρθε στην Κύπρο με την ανοχή της Χούντας, δηλαδή ξέρετε η Χούντα εννοεί τους. Εμείς λέμε με τη συνεργασία της Χούντας. Όλα αυτά και πολλά άλλα δεν το είπαμε μόνο εμείς. Τα είπαν και πιο πάνω, και όμως που ήταν αναγάλματα και του βάζουν δάφνια στεφάνια. Δάφνια στεφάνια βάζουν στους ήρωες, όχι στους προδότες. Πολλοί ανάπηροι θύματα της ΕΟΚΑ Β. Πολλοί οι δολοφονηθέντες από την ΕΟΚΑ Β πριν το προοδευτικό πραξικόπημα. Πολλοί ανάπηροι πραξικοπήματος. Πολλοί δοσόντες αντιστασιακοί κατά προδοτικό πραξικόπημα. Να δείξω, δεν θα πω τα ονόματα τους, είναι αρκετά πριν να δείξω. Με συγχωρείτε που καθυστερώ λίγο για το μάτι μου. Δοσόντες αντιστασιακοί κατά πραξικόπημα. Δεν θα πω, πολλοί. Πάρα πολλά ονόματα. Πεσόντες θύματα, όπου εμείς με η ΕΟΚΑ Β στο πραξικόπημα στην στρατιωτική χούντα έπαιζε το κόμμα πιο πολύ προστάτη. Ανάπηροι θύματα από την ΕΟΚΑ Β, πάλι αρκετά ονόματα. Εχάθηκε τους οργός πόδους τους προδότες. Ανάπηροι πραξικοπήματος. Το πραξικόπημα, τόσα άτομα βοηθούν μέχρι σήμερα, αυτοί που ζουν. Άλλοι ανάπηροι θύματα πραξικοπήματος. Αρκετοί, θα μας πάρει χρόνος να διαβάσουμε τα ονόματα τούτα. Πρέπει να αναφέρω πριν το πραξικόπημα, το ΑΚΕΛ έδωσε 1000 ονόματα στον Μακάριο για να εκπαιδευτούν, έτσι να αντιμετωπιστεί και το πραξικόπημα. Και μάλιστα αν ήθελε να του έμεινε και 5.000. Όμως δεν έγινε αποδεκτό. Φοβάτου ότι θα κατηγορεί τον ότι εξοπλίζουν κομμουνιστές. Στους βομβαρδισμούς και στις επιθέσεις της ΕΟΚΑ Β αντιδρούσαν με μελαγχολικές κινητοποιήσεις και εκπληρώσεις. Τα βράδια περιφρονούσαν οι κύματα και συλλόγους, ακόμα και δημόσια κτίρια, αφισοκολλήσεις με συνθήματα υπέρ της Δημοκρατίας και του εκλεγμένου Προέδρου της Κύπρου και συνθήματα κατά της Χούντας. Δεν ήταν λίγες οι φορές που βρεθήκαμε αντιμέτωποι με ακροδεξιά φασιστικά στοιχεία και συγκρουστήκαμε είτε σωματικά είτε λεκτικά. Να μου επιτραπεί να αναφερθώ σε κάτι προσωπικό, όσο σύντομα μπορώ να περιγράψω. Το 1973 με ειδοποίησε ο αρχηγός της ΚΙΠ, τον Μπάζος, ότι από τα έγγραφα που βρήκαν από τους συλληφθέντες της ΕΟΚΑ Β ήταν με διαταγή του Γρήρα, έγκριση του Γρήρα, να δολοφονηθώ ως επιθύμενος μουσκικός, έτσι ονόμαζαν τους μακαριακούς. Δεν πέρασαν πολύς καιρός και στις 29 Δεκάτου 1973, δηλαδή επέρασαν τα Χριστούγεννα 25, τα Χριστούγεννα 29 του Δεκάτου, έγινε απόπειρα στο σταθμό της στην ΑΕΚ, στην Δικέλια, όπου δούλευα η ώρα από 3 και 15. Συγχωρείτε από το αντικομπληρώνω. Από τις σφαίρες που με βρήκαν ευτυχώς που λένε εξώπετσα, νόμιζα ότι με τσίμπησαν δεκάδες μέλισσες. Δεν σεβάστηκαν οι τολεγλάς Ελλήνων χριστιανών τουλάχιστον τις γιορτές, όπως αναφέρα προηγουμένως στα Χριστούγεννα και που έρχεται η πρωτοχρονιά σε 2 μέρες. Βρέθηκαν 28 ή 38 κάτοικες από 2 όπλα όταν ήρθε η αστυνομία, από 2 διαφορετικά όπλα στην απόπειρα δολοφονίας. Άλλες 2 απόπειρες δολοφονίας στη λέσχη της εδώ Μπρόεδρε και η τρίτη πίσω στο απόπειρα του ΚΕΛ στη Λένια.
Στην πρώτη απόπειρα, στην Δικέλια, στο σταθμό, συνελήφθηκαν 5 άτομα, ο Αντρέας Γρηγορίου και ο Πετράκης Ανδρονίκου από τη Ξυλοτύμπου, ο Γιώργος Θεοδωράκη του Αθάνος από την Ορμίδια και ο Χάρης Παπαλούκας από τα Περβόλια, Βορειοδική, όλοι τους. Στη δεύτερη απόπειρα συνελήφθη ο Τρίφωνας Τρίφωνος και ένας άλλος που ήταν μαζί του, το όνομα του δεν το θυμάμαι, νομίζω ήταν από την Πάχνα ή από την Τόχνη. Από την Τόχνη Πάχνα, εκεί που οι δεξιοί σκότωναν Τουρκοκύπριους, έφυγε και ένας ζητούμενος, δεν τον ήβραν μέχρι το πραξικόπημα που παρουσιάστηκε. 15 Ιουλίου 1974 πολεμήσαν τους πραξικοπηματίες, αλλά δυστυχώς επικράτησαν λόγω υπεροπλίας το στρατός με τα όπλα. Απέφυγα τη σύλληψη κρυβόμενος και όταν έγινε η εισβολή έφυγα από το Κρυψώνα. Ήμουν στην πλατεία του Αγγλι, πρώτα παρουσιάστηκα στο στρατόπεδο, μόλις έγινε η εισβολή, ακούσαμε από τους τρανζίστορ που ήμουν με άλλα 5 παιδιά χωσμένοι σε σπηλιές, ότι έγινε η εισβολή, πήγα να καταλαβαίνω εγώ στο στρατόπεδο και με διώξαν, ξέραμε οι καλαμαράδες, οι χοντικοί με διώξαν στο στρατόπεδο που πήγανε στο κανάλι που με πλέγασένα. Και ευτυχώς ήταν το πρώτο καλό που έκανα, διότι ανήκα στο 226 και αν με στέλνει από το 226 χάθηκαν αρκετός κόσμος πάνω και το καλό που έκανα οι χοντικοί εμένα. Ήμουν στην πλατεία του Αγγλι μαζί με τον Χριστόφορο Χριστοφίδη και τον αδελφό μου τον Νίκο και 2 με 3 αντρώνε γεμάτα αεροκαπιτακίδες και Έλληνες στρατιωτικούς χουντικούς με συνέραφαν μαζί με τον Χριστόφορο Χριστοφίδη, ο αδελφός μου Νίκος κατόρθωσε να διαφύγει, ήταν διόντιοπισο, κατόρθωσε να διαφύγει. Ήταν μαζί τους, εν τω μεταξύ, κοίτα που λέω, ήταν οι Τούρκοι στην Κύπρο, ήταν οι Ισήνες Βολή. Και αυτοί, αντί να είναι στα στρατόπεδα πάνω να καθοδηγούν τους στρατιώτες τους, άφησαν τους στρατιώτες και κυνηγούσαν με καρδιακούς με τους βαλφυλακοί και με την πίκρα τους με αυτόν που δεν με πιάσει στο πραξικόπημα. Ευτυχώς που με πιάσα στο πραξικόπημα. Ήταν μαζί τους και ο Βαχαρών Νικολέτης, ο Σκαλιώτης, που άφησαν το τάγμα του το 226 τάγμα πεζικού, άφησαν τους στρατιώτες του ο Δηλός, σηκώθηκε και έφυγε, έμειναν εγκέφαλοι στρατιώτες που αντιμετώπισαν τους Τούρκους, τους εγκατέλειψε και βρέθηκε να συλλαμβάνει ενώ τους ήταν στην Κύπρο. Ήταν και αυτό μεταξύ τα 2-3 λεπτά που κατέβηκαν οι κριτικοί με τα όπλα που με συνέλαβαν, μαζί με τον Χριστοφίδη και τους μαζί τους αντί να ήταν στο μέτωπο. Κρατήθηκα κλειστός στη φυλακή, κακοποιήθηκα, πληγές σε όλο μου το σώμα και στις 30 Αυγούστου 1974 που κρατήθηκα μέχρι το τέλος Αυγούστου κατάφερα να αργέσω. Το 1975 στάθηκα στην Ανατολική Γερμανία από το ΑΚΕΛ σε πολυκλινική για 4 μήνες για θεραπεία. Όταν επέστρεψα, κύρισα αγωγή τους πραξικοπηματίες βασανιστές μου. Ήταν ο Παντελής Δημητρίου, υπουργός εσωτερικός του πραξικοπήματος Σαψών και μετά συνέχισε με τον Κληρίδη, έκαμε και αρκετές μήνες με τον Κληρίδη, πραξικοπηματίας υπουργός. Ο Ανδρέας Πλαστήρας, αγράμματος ηλεκτρολόγος, του αγράμματος δεν κατηγορώ, αλλά έβαλε 4 αστέρες πάνω του, έτσι να βάλει 3 λογίας, έβαλε 4 πάνω του, ήταν χοντικός. Ο Προκόπης Ευδοκίου, ο Δημητράκης Νικολάου Αρτέμι, ο Απόστολος Παπαπαναγιώτου Καλαμαράς πραξικοπηματίας, υπεύθυνος της ΚΙΠ, πλέον των πληροφοριών στο στρατό, ο οποίος ήταν μεταξύ των βασανιστών μου που με βασάνιζαν, και ο Αντρέας Χρήστου Κωνσταντάς.
Αυτούς τους πήρα δικαστήριο, όπως είπα προηγουμένως. Το δικαστήριο τους βρήκε ρόλους, διότι ήσουν και μαρτυρίες στον βασανισμό μου που ήμουν στη χωροφυλακή όταν με βασανούν. Ήμουν δημένος και χτυπούσαν μου στα πόδια κλπ. Τους βρήκε ρόλους, ο δικαστής δεν τους φυλάκισε λόγω κράτους ελέας, μου έδωσε που έδωσε ο πρόεδρος. Απλώς πλήρωσαν κάποια χρηματική αποζημίωση προς το άτομο. Στην κράτηση μου κάποιες μέρες ήμουν και με 5 Κυπριακούς, οι οποίοι μου έβαζαν νερό πάνω στις πληγές μου αφού έτρεχα στις φανέλες του που πλένουν τα χέρια από στη Λεωνίδα, κάνει τον νηπτήρα. Και τα έβρεχαν με τα... Αυτού τους Τουρκοκύπριους τους συνέλαβαν οι πραξενωματές και τους έφεραν μέσα. Στην κράτηση μου, απλώς δεν ήταν για το άτομο μου. Λέω ότι αυτοί οι φασίστες, οι προδότες, αντί να πολεμούν, ήταν φορτωμένοι καλασνίκος, θα περαφέρω και πιο κάτω, και αντί να είναι στο μέτωπο όπως πολεμούσαν ο άλλος ο κόσμος, η αριστερά, ειδικά με τα μαρτίνια κλπ, τούτοι ήταν στους σταθμούς και στο τρόφο του Στάκας με την ομάδα του, με Καλασνίκοφ, για να προφέρει, ήταν φοβιτσάδες, ήταν δειλοί και κατήρυψαν τον κόσμο και με τα όπλα που είχαν όπλα μαζί τους. Στην κράτηση μου έβλεπα από ένα μικρό παραθυράκι που είχε και σίδερα να διασκεδάζουν οι βασανιστές μου κι άλλοι, όλοι μέσα. Να ψήνουν σούβλες και να έχουν τις μουσικές διαπασών, όταν σας σκοτώνεται από τους Τούρκοι εισβολή, τούτοι διασκεδάζαν φορτωμένοι Καλασνίκοφ, ενώ ο κόσμος πολεμούσε με τα μαρτίνια των εισβολέων, και αυτοί διασκέδασαν και είχαν τα ράδια διαπασών μουσικές και έκαναν σούβλες. Στις 20 Ιουλίου 1974 έγινε η εισβολή με τα όπλα του ΝΑΤΟ. Πάρα πολλοί αυτοί που έχασαν τη ζωή τους, πολλοί αγνοούμενοι μας, χιλιάδες οι πρόσφυγες που έχασαν τα σπίτια τους και τις περιουσίες τους. Και όλα αυτά, όπως έχω αναφέρει, ήταν επακόλουθο του φασιστικού πραξιογήματος. Ξέρετε, η αναφορά στην πραγματικότητα, η υπόμνηση λαθρών, η αναφορά στην προδοσία είναι έγκλημα για κάποιους, για αυτούς που εγκλημάτισαν. Εμείς δεν τους τα λέμε, αφού οι ίδιοι ποτέ δεν μετανιώσαν, αλλά προπανούν με τις πράξεις τους, όπως τα στεφάνια που βάζουν του γρήγορα του φασίστα, αυτού που κατάστρεψε την Κύπρο, και τους λοκατσίνες που επιτελήκαν στο προεδρικό, και όχι μόνο αυτό. Λέουν ότι ο Μακάριος έφερε τους Τούρκους στην Κύπρο, και όχι πραξιωματίες. Γι' αυτό θα τους τα λέμε, θα επιμένουμε. Ως σύνδεσμος δεν θα κουραστούμε και να το επαναλαμβάνουμε. Ο μόνος τρόπος απελευθέρωσης και επανένωσης της πατρίδας μας είναι η λύση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Αγωνιζόμαστε για ένα ενιαίο κράτος, για μια λύση μακριά από εργατικά δικαιώματα και ξένες εγγυήσεις. Λύσεις που θα διασφαλίσει τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις βασικές ελευθερίες όλων των Κυπρίων, Ελληνοκυπρίων, Τουρκοκυπρίων, Αρμενίων, Μαρονικών και Λατίνων. Ένα κράτος με μια κυριαρχία, μια ηθαγένεια, μια διεθνή προσωπικότητα και με πολιτική ισότητα των δύο κοινοτήτων, όπως αυτή καθορίζεται από τα Ηνωμένα Έθνη. Θα αγωνιζόμαστε με το ΑΚΕΛ, όχι με αυτούς που κλώτσισαν την ευκαιρία στο κράνο καλά και γύρισαν πίσω και μας πούρισαν. Δεν μετάνιωσα για το αμαρτωλό παρελθόν τους. Αντίθετα, είπα δεν μετάνιωσα για το αμαρτωλό παρελθόν τους. Αντίθετα, στείλουν αγάλματα σε αυτούς που άνοιξαν την κερκόπορτα του Αττίλα. Έχουμε υποχρέωση σε αυτούς που έδωσαν τη ζωή τους για τη δημοκρατία και την ελευθερία
να αγωνιζόμαστε ενάντια στη διχοτόμηση. Θα διαβάσω ένα μικρό κομμάτι, όχι ολόκληρο, ένα μικρό κομματάκι που έγραψε πριν χρόνια, νομίζω το 2017, η Μαρία Παπαλαζάρου, της οποίας τον ένα ερχόνται και ερχόντησε η ΕΟΚΑ Β στη Μητρόπολη της Πάφου πριν το πραξικόπημα, και ο άλλος αδερφός της σπούδασε στο εξωτερικό, φοιτητής, ήρθε στην Κύπρο, έκανε την εισβολή, η οποία να προηγήσει το εισβολείο, ενώ οι Άγγλοι και τα Καρασινίκο, όπως είπα και προηγουμένως, δεν έπαιρναν να τους πολεμήσουν και σκοτώθηκε και αυτός ο αδερφός της, δύο αδέρφοι, του Παπαλάζα. Έγραψε 15 του Ιούλη σήμερα και οι μνήμες οδυνηρές. Σήμερα μιλούν αυτοί που πονούν. Σήμερα η μέρα είναι δική τους. Αναμετρούνται με τον πόνο και τον χρόνο και πάλι υπάρχει έλλειμμα. Έλλειμμα σεβασμού και εκτίμησης. Έλλειμμα δικαιοσύνης. Κι αν μπορούσαν τα παρτικάλια της αντίστασης να μιλήσουν, θα έβαιναν πολλά. Και θα ζητούσαν από πολλούς να σταματήσουν να μιλούν πάνω από τους τάφους τους τέτοιες μέρες και να αφήσουν αυτούς που μετρούν τη ζωή τους. Και να αφήσουν αυτούς που μετρούν τη ζωή τους από την ημέρα της προδοσίας να πονέσουν όπως αυτοί ξέρουν και να κλάψουν όπως αυτοί κλαίνε και να κάνουν δεκαετίες τώρα. Φιλοί και λόγια όσοι θέλουν τη ζωή του για την δημοκρατία, φιλοί και στους εναντιούς μας που μέχρι σήμερα υποφέρουν από την προοδοσία, φιλοί και σε αυτούς που περιμένησαν τον πολιτισμό, την ΕΚΑ Β και τη Χούτα, κατά ανταλλάχεται στο φασισμό. Ευχαριστούμε τον Βλαδίμηρο. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Συγγνώμη που... Μια απολογία. Ευχαριστούμε τον Βλαδίμηρο Χαραλάμπου για την ομιλία του. Καταλαβαίνουμε τη συγκίνηση του. Μας συγκίνησε όλους. Δεν θα πω τίποτα άλλο, δεν χρειάζονται τα λόγια. Θα κλείσουμε με δύο ποίηματα έτσι δύο τραγούδια μου δώσει.
Ευχαριστούμε όλους που συνέβαλαν. Ευχαριστούμε ειδικά τον Βλαδίμηρο Χαραλάμπους που ήρθε από την Κύπρο. Τιμή μας, όπως είπα, σε έτσι ημέρες. Τον ευχαριστούμε γιατί μοιράστηκε μαζί μας την δική του εμπειρία και μας συγκίνησε. Σας ευχαριστούμε εσάς που παρευρεθήκατε για να τιμήσουμε αυτήν την ημέρα. Τιμή και δόξα στους αδικοχαμένους μας και στους ήρωες μας.